morning to everybody. Καλημέρα σας. Θα πω λίγα λόγια στα ελληνικά, αλλά θα παρουσιάσω τους ξένους μας στα αγγλικά. Με μεγάλη χαρά αποδέχτηκα την πρόσκληση από τους διοργανωτές, από την κυρία Νιρόν, τον Στίβεν, να συντονίσω τη συνάντηση αυτή και να πω και δύο λόγια για τον ιατρικό τουρισμό στην Κύπρο, γιατί εγώ ουσιαστικά για αυτόν τον λόγο είμαι εδώ. Δεν είμαι γιατρός, παρόλο που όλη η οικογένεια μου είναι γιατρή. Ήμουν ο μόνος που σώθηκα από την κατάσταση. Αλλά μέσα στην καριέρα μου στον τουρισμό κατέληξα να ασχολούμαι με τον ιατρικό τουρισμό. Οπότε, εντάξει, ήρθα κοντά στο οικογενειακό περιβάλλον. I would like to welcome our friends and guests from Egypt. And we have here with us today Dr. Hazim Farouk. His specialty, he's a consultant of trauma and orthopedics at Cairo University Hospitals, a founder and member of Sports Injuries Treatment Orthopedic Department, Cairo University, a leading consultant of VIBE, Sports Clinics. Don't ask me what is VIBE, I don't know, but you should know. And a warm welcome to our doctor from Egypt, Dr. Hazim Farouk, and with him is someone that I discovered, he is a colleague of mine in the travel business, Sami Milat. He is here. Welcome to you, Sami, and we look forward in cooperating with you. Of course, I welcome our speakers of today, and I will introduce to you each one separately when just before their presentation. We have Professor Shmuel Dekel from Tel Aviv. We have Dr. Gabriel Moses, also from Tel Aviv. We have from Greece Dr. Manuel Papakostas. Welcome to you, Doctor. And we have also Dr. Georgios Jogas, also from Salonika. I think I'm talking now to the organizers to tell them that I consider this session here, this seminar today, a very interesting contribution to the development of medical tourism in Cyprus, and I think I have to congratulate you for doing this. I really mean it, because I was the author, co-author of a study on medical tourism for the Cyprus government. I will tell you a few words about this so that you know how you fit into the whole thing, especially the physiotherapists, where we believe that here in Cyprus they are going to play a major role in the development of medical tourism and especially medical wellness. And in this respect, I would like to welcome also my dear colleague from the Cyprus Tourism Organization. I used to be with CTO many years Dr. Ligia Dermati. She was my colleague and she was based in Vienna when I was in charge of marketing. And Ligia Dermati, she has a doctor degree, but she's not a doctor like me.
Philosophy, or what is it? Philosophy? How boring. Ligia was involved in the study. Actually, she was from the side of the of CTO, the Cyprus Tourism Organization, in responsible for the project. Now I will say a few words about medical tourism in Greek, please, because the majority here are speaking Greek. Τώρα, τι εννοούμε με τουρισμό υγείας? Βασικά, είναι το ταξίδι με στόχο τη βελτίωση της υγείας ενός ατόμου που περιλαμβάνει θεραπείες που στοχεύουν στην πρόληψη, τη διάγνωση, τη διατήρηση και αποκατάσταση της υγείας ενός ταξιδιώτη υγείας, είτε ως αποκλειστικό σκοπό ταξιδιού, είτε σε συνδυασμό με διακοπές. Νομίζω ότι στον τομέα του τουρισμού ο τουρισμός υγείας είναι ο πιο γρήγορα, τομέας που αναπτύσσεται πιο γρήγορα από όλες τους τομείς του τουρισμού και υπολογίζεται ότι μέχρι το 2020 you took my phone, my wife might call me. Υπολογίζεται ότι μέχρι το 2020 θα είναι της αξίας των 40 δις δολαρίων. Δηλαδή περίπου το 3% των ταξιδιωτών. 60 χώρες έχουν καθιερώσει τον τουρισμό υγείας σαν προϊόν εθνικής βιομηχανίας. Μαζί με τον τουρισμό ευεξίας, αυτό που λέμε εμείς ουσιαστικά και θέλουμε πάρα πολύ στην Κύπρο, το medical wellness, μιλούμε για 439 δισεκατομμύρια δολάρια, δηλαδή 1/7 τουριστικά, ας τα πούμε, δολάρια, είναι ο ευρύτερος τομέας της υγείας, του τουρισμού, αλλά και του medical wellness. Τώρα, γιατί αναπτύσσεται ο τουρισμός αυτός? Πριν 20 χρόνια ήταν το κόστος, σήμερα είναι η εξειδίκευση, οι λίστες αναμονής, ο συνδυασμός με διακοπές, η εμπιστευτικότητα και το κόστος βέβαια. Τα ωφέλη που προκύπτουν είναι ξεκάθαρα, είναι καταλύτης στην αναμόρφωση της οικονομίας και υγείας στη χώρα. Αυξήθηκε σημαντικά η εισρωή ξένου συναλλάγματος, δημιουργήθηκαν νέες θέσεις εργασίας, τα ξενοδοχεία επήραν τις διενυχτερεύσεις τους, η ποιότητα των προσφερωμένων υπηρεσιών σημείωσε σημαντική άνοδο και έτσι μπορούμε να μιλούμε στην Κύπρο σήμερα για αυτόν τον τουρισμό υγείας. Όταν έκαναμε τη μελέτη, τη στρατηγική για τον ιατρικό τουρισμό, ερευνήσαμε τους παράγοντες που είναι απαραίτητοι ώστε η Κύπρος να αποτελέσει προορισμό για τους ταξιδιώτες υγείας. Η έρευνα και η ανάλυση αφορούσε θέματα οργάνωσης, ανάπτυξης και προβολής, αλλά και πλεονεκτήματα που έχουν σήμερα χώρες που έχουν καθιερωθεί σαν προορισμοί τουρισμού υγείας. Υπολογίζεται ότι στην Κύπρο, σύμφωνα με μια μελέτη του 2007, ότι 2,5% του συνολικού τουριστικού ρεύματος είναι ταξιδιώτες υγείας. Το 8% είναι 2.403 τουρίστες. Τα έξοδα τους με βάση διεθνών τάσεων είναι αυξημένα κατά περίπου 30%. Το 8 ήταν περίπου 750 ευρώ, άρα με την αναμενόμενη αύξηση κατά 30%, ο μέσος όρος εξόδων αναμένεται να είναι περίπου στα 975.000 δολάρια. Από την έρευνα προκύπτουν κάποιες δημοφιλείς θεραπείες, είναι πλαστική χειρουργική, η προληπτική ιατρική, η εμφύτευση δοντιών, η αιμοδιάλυση και κάποια άλλα τα οποία θα σας αναφέρω πιο κάτω. Η Κύπρος μπορεί να είναι στο χάρτη του τουρισμού υγείας. Υπάρχει διεθνής αναγνώριση σαν τουριστικός προορισμός με ανάλογη υποδομή και αυτό βοηθά. Οι Κύπροι ιατροί σπούδασαν σε αξιόλογα πανεπιστήμια του εξωτερικού, εμπειρίες, επαφές, ίσως να είμαστε η μόνη χώρα στον κόσμο όπου όλοι μας οι γιατροί σπούδασαν στο εξωτερικό.
Συγκεκριμένα ο πατέρας μου σπούδασε, ήταν ο πρώτος Κύπρος ίσως ιατρός που σπούδασε στο Βερολίνο τη δεκαετία του 1920. Και επέστρεψε στην Κύπρο, στην Αμόδουστο, το 1933 για να ανοίξει, να φέρει τα πρώτα μηχανήματα ρέντγκεν για ακτινογραφίες. Και μετά βλέπουμε ότι σε όλη την Ευρώπη έχουμε γιατρούς, αλλά πάρα πολλούς επίσης στην Ελλάδα και την Αμερική. Άρα είναι φανταστικό αυτό το γεγονός, διότι μην ξεχνάτε ότι μιλούν και τη γλώσσα του ασθενή και ούτω καθεξής. Έχουμε ένα εξαιρετικό περιβάλλον με κλιματολογικές συνθήκες, μεσογειακή διατροφή. Υπάρχει αυτή που λέμε η οικογενειακή κουλτούρα, πολυγλωσσία, όπως έχω πει, με πρωτοπόρον τα αγγλικά. Και ελπίζουμε ότι οι τιμές μας είναι value for money, δηλαδή οι τιμές των θεραπείων. Από την μελέτη που κάναμε, ξεχωρίζουμε διάφορους τομείς της ιατρικής, οι οποίες θα μπορούν να, στην Κύπρο να αναπτυχθούν. Είναι η πλαστική αισθητική χειρουργική, το medical wellness, όπως είπαμε, η προληπτική, η γυριατρική, η ψωρίαση. Με τα δερματικά έχουμε μεγάλη επιτυχία εδώ λόγω των κλιματολογικών συνθήκων. Η κλιματοθεραπεία με το άσμα και τώρα και την φωτοθεραπευτική. Τα οδοντιατρικά, οφθαλμολογικά, καρδιολογικά, ορθοπαιδικά σε μεγάλο βαθμό. Το IVF, αιμοδιάλυση, ολιστική και εναλλακτική ιατρική. Και οπωσδήποτε τα κέντρα αποκατάστασης, τα οποία σίγουρα πιστεύω ότι στο μέλλον θα αποτελέσουν και μια σημαντική εξέλιξη, διότι υπάρχει μεγάλη ζήτηση. Υπάρχει ανταγωνισμός στην Ευρώπη, Ιταλία, Μάλτα, Ισπανία, Πορτογαλία, Ελλάδα και η κατεχόμενη Κύπρος. Στη Μέση Ανατολή, η Αίγυπτος, η Συρία, εντάξει τώρα η Ορδανία, αντιλαμβάνεστε δύσκολες εποχές. Παραδοσιακές χώρες της Βόρειας Ευρώπης που αποστέλνουν ασθενείς, η Γερμανία. Έχουμε προβλήματα και εμπόδια. Υπάρχει απουσία διαπίστευσης στη βάση διεθνών προτύπων από διεθνώς αναγνωρισμένους οίκους και δημιουργεί πλήγμα στις οποιασδήποτε προσπάθειες προβολής της Κύπρου σαν ιατρικού προορισμού. Επίσης, η έλλειψη του Γενικού Σχεδίου Υγείας, το οποίο τώρα είναι υπό εξέλιξη και πρέπει να έρθει η Τρόικα για να μας το επιβάλλει. Εγώ θυμούμαι από τότε που ήμουν μαθητής, φοιτητής, ο πατέρας μου ήταν πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου και συζητούσαν το ΓΕΣΥ, δεν ήξερα για πόσες δεκαετίες. Και επιτέλους ενάρθει τώρα να γίνει πραγματικότητα. Θα ολοκληρώσω λέγοντας ότι το όραμα βασικά αυτής της προσπάθειας είναι η Κύπρος να αξιοποιήσει τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα, να προβεί στις απαιτούμενες τομές και να εκμεταλλευτεί τις ευκαιρίες που παρουσιάζει η αξιοποίηση του τουρισμού υγείας. Όλα τα προαναφερθέντα μας οδηγούν στο συμπέρασμα πως η ιατρική τουριστική βιομηχανία στην Κύπρο, παρά των νηπιακών της στάδιων, μπορεί να καταστεί ένας από τους πιο βασικούς άξονες της οικονομίας της χώρας, αλλά και να καταστήσει την Κύπρο ένα σύγχρονο και ποιοτικό προορισμό τουρισμού υγείας για ταξιδιώτες υγείας. Αυτά είχα να σας πω σχετικά με το θέμα του ιατρικού τουρισμού.